Ο μικρός Λούκι Λουκ. Σαμ ο ανήσυχος. Αυτό ήταν λοιπόν. Έτσι ακριβώς προτιμώ να διοικώ το μαγαζί μας, το διάσημο μπακάλικο Μόλσον. Την πιο όμορφη και την πιο δελεαστική επιχείρηση στο Nothing Gulch. Ως απόδειξη, έχω ένα δώρο για τον καθέναν. Μακάρι να ήταν έτσι κάθε μέρα το σχολείο. Κυρία Μόλσον, σας ευχαριστώ πολύ που συμμετείχατε στην ημέρα επαγγελματικού προσανατολισμού του σχολείου μας. Λοιπόν, παιδιά, έχετε κάποια ερώτηση? Ναι, πού τα φυλάει τα λεφτά της? Εγώ! Γιατί η κυρία Μόλσον δεν μπορεί να έρθει κι αύριο στο σχολείο μας? Γιατί αύριο θα επιστρέψουμε στην αριθμητική μας. Τυχερούλιδες. Τέλεια. Δεν μου αρέσουν οι πράξεις, ειδικά όταν έχουν να κάνουν με αριθμούς. Μα γιατί κατσουφιάσατε? Θα περάσουμε πολύ ωραία. Τέλος πάντων, δυστυχώς δεν βρίσκουμε κάθε μέρα κάποιον πρόθυμο να μιλήσει για τη δουλειά του. Αν βρω κάποιον που κάνει τέλεια δουλειά, μπορεί να έρθει αύριο. Ίσως. Υποθέτω. Ποιον έχεις στο νου σου? Άρα λοιπόν, θα μας πεις για τη δουλειά του καουμπόι. Σε παρακαλώ, πες ναι. Μα μπροστά σε μια ολόκληρη τάξη, δεν νομίζω πως θα τα καταφέρω. Δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Η Δεσποινής Πένσιλ θα είναι εκεί και μπορεί να σε βοηθήσει. Η Δεσποινής Πένσιλ. Βοήθεια! Σαμ! Σαμ, είσαι ο ήρωάς μου. Είσαι εντάξει? Είμαι μια χαρά. Το να περάσω μια μέρα με τη Δεσποινίδα Πένσιλ είναι ακριβώς ό,τι πρέπει για αύριο. Ναι! Περίσσεψαν μερικά γλυκά. Επιτέλους. Πάντα στη διάθεσή σας. Δεσποινής. Αδέρφε, μακάρι να με συλλάβει αυτός όταν μεγαλώσω. Με μένα να είστε σίγουροι πως τα παιδιά θα ενθουσιαστούν, Δεσποινής. Με κανέναν άλλον καβαλάρι στη Δύση δεν θα περάσουν τόσο φίνα όσο με μένα. Όλα καλά. Αχ, έχει τόση φινέτσα. Ας αρχίσουμε, κύριε Σαμ. Όπως ξέρετε, είναι μόνο μία παρουσίαση. Δεν θέλουμε τα παιδιά να γίνουν καουμπόιδες. Ένας καουμπόης θα πρέπει να είναι άσος στο λάσο. Να δοκιμάσω κι εγώ, κυρία Πένσιλ. Δεν νομίζω, Κιτ. Μπορώ να κάνω αυτό? Καλύτερα να μην φας άλλα γλυκά. Η κοιλιά σου κάνει πιο πολύ φασαρία και από τα γουρούνια όταν τρώνε. Μα νόμιζα πως τα γουρούνια δεν κάνει να τρώνε γλυκά. Είναι παλαβός. Αν η αγελάδα του επιτεθεί θα γίνει τηγανίτα. Ήσαν μια τεράστια ομελέτα. Μην μιλάτε για φαΐ. Η κοιλιά μου δεν είναι πολύ καλά τώρα. Ένας καουμπόης δεν φοβάται τίποτα. Ισκαμακί. Ροντέο! Τι λέτε γι' αυτό, μπορώ να το κάνω? Δεν μπορώ να στο αρνηθώ. Όλοι θα δοκιμάσουν. Ζητώ! Ναι! Ορίστε, είναι εντελώς ακίνδυνο και εξίσου διασκεδαστικό. Ετοιμαστείτε για το ροντέο! Wow! Κοίτα πως στέκομαι πάνω στο μενόμενο τάπερο. Υπέροχα! Αυτή η ιδέα αρμόζει σε καουμπόισα. Σίγουρα θα γινώσουν υπέροχοι σύντροφος εκεί έξω. Ο επόμενος! Και ύστερα θα πλέξουμε κάλτσες για τα άλογα. Σήμερα θα κάνουμε τους καουμπόιδες, όχι τις γιαγιάδες. Η κυρία Πένσιλ μας χαλάει τα σχέδια.
Μα τους κροταλίες, Ντόπι, η φάτσα σου είναι πράσινη σαν λιβάδι. Το παράκανες με τα γλυκά. Δεν θα το έλεγα. Μόνο 63 καραμέλες, 10 ζαχαρωτά και 22 τσίχλες. Πρέπει να πας σπίτι. Θα έρθουμε μαζί. Μα τότε θα χάσετε τη μέρα. Μην είσαι σίγουρος. Μπορεί και να λειτουργήσει υπέρ μας. Ο Ντόπι δεν αισθάνεται πολύ καλά, κυρία. Αδύνατον! Δεν θα ανέβεις στο ροντέο, είσαι χλωμός! Έλα, θα σε γυρίσω στο σπίτι. Σαμ, είσαι υπεύθυνος για τα παιδιά. Ξέρω πως μπορώ να βασιστώ σε σένα. Λοιπόν, Σαμ, τι λες να στήσουμε ένα αληθινό ροντέο με κανονική αγελάδα και μετά και όσα άλλα κάνουν οι καουμπόιδες? Εγώ θέλω το λάσο. Σωστά! Τέλεια ιδέα! Να ανάψουμε και φωτιά. Και να μάθουμε σκοποβολή. Μα σίγουρα η Δεσποινής Πένσιλ συμφωνεί με αυτά. Φυσικά συμφωνεί, αφού είσαι απίθανος. Και μαζί σου δεν κινδυνεύουμε καθόλου, έτσι? Πάμε, Σαμ! Δείξε μας πώς να γίνουμε αστέρες του ροντέο. Καλά, μα τους φίλους σας ποιος θα τους προσέχει στο μεταξύ? Μην ανησυχείς. Είναι πολύ όριμοι. Κατεργάρι, διάλεξες την πιο αντίθαση. Τότε θα έχει πολύ πλάκα. Και φύγαμε! Προσεκτικά! Όρθια η πλάτη και τα πόδια σφιχτά! Έτσι, μπράβο, παιδιά! Το ένα χέρι πάρει επίσης και το άλλο στον αέρα! Τι τρέχει, γέ μου? Νομίζω πως ο Ντόπι το παράκανε λίγο με τα γλυκά της κυρίας Μόλσον. Άκουσα καλά. Ποτέ με κανένα γλύκισμα του Παντοπολίου Μόλσον δεν αρρώστησε ποτέ κάποιο παιδί. Ίσως, μα κοίτα τη φάτσα του. Ήρθε η ώρα να ερευνήσουμε τα καλούδια σου. Θα το λέμε Παντοπολείο Μούχλα αντι Μόλσον, Το πιάσες, γέ μου? Ελάτε, ας μην αρχίσουμε τις έρηδες. Τα προϊόντα μου είναι 100% φυσικά. Φτιαγμένα από βιολογικό αλεύρι κάκτου. Αλατισμένη καραμέλα γάλακτος. Σοκολατούχο γάλα από ντόπιες αγελάδες. Λίπος χίνας και λάδι από κέρατα αντιλόπης. Ορίστε, σε προκαλώ να μου πεις ότι δεν είναι νόστιμο. Υπέροχα! Εσείς οι δύο είστε σωστοί καουμπόιδες! Σταματήστε! Για δες αυτό! Κόψτε το, είπα! Σε πέτυχα, Πακίτο. Ηρεμήστε! Σταματήστε, παιδιά, σας παρακαλώ! Θα ήθελα να σταματήσω, αλλά το άλογο διαφωνεί. Αυτό πιάνει στα πρόβατα και στις αγελάδες. Γιατί δεν πιάνει στους μαθητές? Όλοι μαζί! Ω, μεγάλη καταστροφή! Λυπάμαι, Σαμ, εγώ φταίω. Δεν πίστευα ότι θα εξελιχθεί έτσι. Αν η Δεσποινής Πένσιλ τα δει αυτά, δεν θα θελήσει ποτέ να μου ξαναμιλήσει. Τίποτα δεν χάθηκε. Θα τα καταφέρουμε. Έχουμε χρόνο. Ζητώ συγγνώμη που λέρωσα τα παπούτσια σας, κυρία. Μου βγήκε αυθόρμητα. Μα δεν πειράζει, Ντόπι. Φαίνεσαι λίγο καλύτερα. Χαίρομαι γι' αυτό. Λυπάμαι πολύ. Δεν έπρεπε να δώσω στο μικρό αυτό το τελευταίο γλυκό. Βασικά, έτσι και ξεκινήσεις δεν σταματάς, γιατί τα γλυκά σας είναι πολύ καλά. Ω, τι γλυκό. Μόλσον, όνομα και πράγμα. Λοιπόν, ώρα να επιστρέψω στο σχολείο. Έτοιμο. Ω, είναι τέλειο! Ευχαριστώ για όλα. Τι τρέχει, Σαμ?
Αυτό που θέλω είναι να εντυπωσιάσω τη Δεσποινίδα Πένσιλ. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Για να θυμάστε πόσο κάνει 3 επί 3, σκεφτείτε πως έχετε 3 αγελάδες που έχουν από 3 μικρά. Άρα έχουμε... Εύκολο! 3 επί 3 μας κάνουν 9 μικρά, κύριε Σαμ. Απίθανο! Δεν έχω ξαναδεί τους μαθητές μου τόσο παθιασμένους με τα μαθηματικά. Είσαι καλός. Ελάτε. Σας είπα, Δεσποινής, ένας καουμπόης δεν φοβάται ούτε τα μαθηματικά. Σαμ, είσαι ο ήρωας μου. Σε ευχαριστώ πολύ, Σαμ. Αυτή τη μέρα δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Ούτε κι εγώ σίγουρα. Ομολογώ πως τα κογιό, οι κροταλίες και η άνυδρη έρημος δεν είναι τίποτα μπροστά σε ένα τσούρμο σχολιαρόπαιδα. Τώρα είναι ώρα να μάθετε το πιο σημαντικό στη ζωή ενός καουμπόι. Πώς να ψήνετε σωστά τα σαχαρωτά! Ορίστε! Απόψε θα το πάω με το μαλακό. Μόλις φτάσω εκεί γύρω στα 100, θα σταματήσω.